Το τζιν είναι στενό. Ναι. Δεν πειράζει, βγες, μπες σιγά σιγά. Έλα. Σιγά σιγά. Βουνό. Μπήκες. Μπράβο. Βάλει και το κλειδί. Το βάλες. Πατάς συμπλέχτη. Ναι, το έχω. Είπα πως το άνοιξα. Το άνοιξες. Ναι, κυρία. Μπράβο. Το Βγάλει την πιπίλα τώρα. Δηλαδή. Βγάλει την πιπίλα έτσι. Βγάλει την. Θα τη βγάλεις. Για πάτε λίγο γκάζι. Αυτό. Ναι. Πάτα. Πάτα ρε. Εντάξει, εντάξει.